Καλημέρα σε όλους. Βρισκόμαστε εδώ στο γεφύρι της Πατσουριάς, στο νέο γεφύρι. Με ιδανικό βέβαια στη φύση εδώ πέρα που βρισκόμαστε, αλλά έχει τα προβλήματά του και αυτό. Βλέπουμε ότι τα στιθία κάτω, θα δείξουμε και φωτογραφίες στο διαδίκτυο, έχουν μεγάλο πρόβλημα. Το πρόβλημα εντοπίζεται με τα σίδερα, με τον πετό, αλλά και ο καθαρισμός που γίνεται, που έπρεπε να γίνει από τη Λαγκάδα στο Δέλτα εκεί, για να μπορεί το ποτάμι να ρέει και να μην δημιουργεί, γιατί όταν γεμίζουν όλα αυτά τα ποτάμια και οι άνθρωποι εδώ, οι κάτοικοι, πραγματικά δεν τους βολεύει, γιατί θα πλημμυρίσουν όλα αυτά και δεν θα μπορεί να περνάει κανένας κάτοικος. Εντοπίσαμε τα προβλήματα, θα σας βγάλουμε και άλλα θέματα εδώ που απασχολούν την περιοχή, αλλά νομίζω ότι εγώ δεν είμαι ο αρμόδιος. Εμείς κάνουμε ρεπορτάζ και το ρεπορτάζ μας πρέπει να φτάνει εκεί που θα φτάσει. Εδώ οι άνθρωποι που πραγματικά μένουν εδώ στην περιοχή, γιατί όπως και σε όλα τα προβλήματα πρέπει να παίρνεις ρεπορτάζ από ανθρώπους που ζουν εδώ, εντάξει. Σε δεξιά μας τώρα θα έχουμε ένα πατριώτη, ένα φίλο και έναν που μένει εδώ πέρα κάτοικο της περιοχής, τον Γιώργο τον Γεωργακόπουλο, ο οποίος μένει ο άνθρωπος εδώ, έχει το σπίτι του, έχει την περιουσία του και θα μας πει τα προβλήματα που υπάρχουν, γιατί πρέπει να τα πει και πρέπει να λυθεί το πρόβλημα. Το να τα πει είναι εύκολο, αλλά η περιφέρεια, ο Δήμος, αυτοί που είναι αρμόδιοι, να καταλάβουν ότι την ξεχασμένη Γορτινία δεν είναι μόνο για τις εκδηλώσεις και όλα αυτά, θα πούμε και για το δρόμο αργότερα, αλλά είναι να δούμε το πρόβλημα που υπάρχει εδώ στο γεφύρι της Πατσουριάς. Γιώργο, καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Γεια σας, χαιρετώ όλους. Θα ήθελα να πω, εδώ το γεφύρι έχει εδώ και 3 με 4 χρόνια, έχουν φύγει τα πέδιλα, το μπετό, η βάση είναι στον αέρα, τα σίδερα φύγανε, εξέχουν τα σίδερα, έχει κουφώσει τον μπετό. Αυτό σε περίπτωση κατεβασιάς, γιατί κατεβάζει από πάνω, έχει μεγάλη διαδρομή η Πατσουριά, ενώνεται με τη Λαγκάδα και ακόμα ενισχύεται, φέρνει κορμούς, πλατάνια, ξερά που έχουν την αρρώστια και μεταφέρουν, φτάνει μέχρι τον μπετό πάνω, τη γέφυρα, στο πάνω μέρος της γέφυρας, η κορμή αυτά. Τώρα έχασε τα πέδιλά του πια το γεφύρι, οπότε κάποια στιγμή θα έρθει όλο κάτω και είναι σοβαρό το γεφύρι, γιατί επικοινωνεί η Ζάβετη περιοχή που είναι από Μοναστηράκι και Σταυρή και το υπόλοιπο Μοναστηράκι και Ραχιώτες, περνάνε τις ελιές τους, τρακτέρ, αυτοκίνητα. Ναι, είναι κόμβος, βασικό γεφύρι, έτσι. Αν θα εξαφανιστεί από κατεβασιά επειδή έφυγαν τα πέδιλα, αυτό θέλει καινούρια βάση, να ενισχυθεί πάλι, να καθαριστεί. Ο Δήμος, η περιφέρεια δεν κάνει κάτι? Να καθαριστεί, μέχρι στιγμής όχι. Να καθαριστεί από εκεί που ενώνει η Λαγκάδα μέχρι εδώ το γεφύρι, και καθαρίστηκε πριν 3 χρόνια, αλλά κάθε χρόνο τα ποτάμια κατεβάζουν κορμούς, πλατάνια. Έχουμε τώρα τα ξερά πλατάνια, πέφτουνε με ανεμόβροχο, καταλήγουν στο ποτάμι, γιατί είναι στο ποτάμι αυτά, τα φέρνει και φράζει, έτσι, και θα πάρει κάποια στιγμή όλο το γεφύρι, γιατί έχει χάσει τα πέδιλά του, έχει χάσει τη βάση του. Έτσι, πρέπει να φτιαχτεί επιγόντως αυτό. Έχεις κάνει κάποιες ενέργειες, φίλε πατριώτη? Τα έχουν δει, έχουν καλέσει, πιστεύω. Αλλά δεν έχει γίνει τίποτα με όλα αυτά? Όχι, δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής τίποτα. Έτσι, αλλά πρέπει. Εσύ μένεις εδώ πέρα, ξέρεις τα προβλήματα του τόπου. Είσαι εδώ πέρα. Κατεβάζουν τα ποτάμια, δεν περνάει τίποτα να τα κατεβάζει. Λοιπόν, αυτά. Ωραία. Εμείς θα τα θέσουμε τα θέματα αυτά και στο Δήμαρχο και στην περιφέρεια, και όλο αυτό το ρεπορτάζ θα τρέξει και στον ηλεκτρονικό τύπο και στο κανάλι μας στο YouTube, αλλά και στην περιφέρεια θα τα στείλουμε αυτά τα προβλήματα και φωτογραφίες και βίντεο που θα ανεβάσουμε και άλλα. Ευχαριστούμε τον Γιώργο τον Γεωργακόπουλο, ένας άνθρωπος που είναι εδώ πέρα και πραγματικά ταλαιπωρείται και αυτός με την κατάντια της κάτω Γορτινίας, της Γορτινίας της ξεχασμένης, της Γορτινίας που είναι μόνο για ψήφους, της Γορτινίας που είναι για τα πανηγύρια, της Γορτινίας που πραγματικά, όπως είδαμε και το δρόμο στα Λαγκάδια, κάνουν μπαλώματα. Γι' αυτό η περιφέρεια, ο Δήμος και όλοι αυτοί θα πρέπει να καταλάβουν ότι ζούμε, πρέπει να μας βοηθήσουν. Τώρα τελικά, που είπες για δρόμους, σε διακόψω, δεν υπάρχει τίποτα. Ακουβαλάω πέτρες, κλείνω χαντάκια, ανοίγουμε, κόβουμε κλαδιά. Δεν περνάει τίποτα. Πέρασε ένα γκρέντερ με προσωπική εργασία
Πες τα, ναι. Δική μας, εγώ με ένα φίλο μου, έτσι. Ανοίξαμε το δρόμο, πέρασε το γκρέιντερ, ναι, αλλά αυτά δεν γίνονται μια φορά το χρόνο. Αυτά θέλουν συντήρηση, πρέπει κάθε χρόνο. Πιάνουν οι βροχές, ανοίγουν χαντάκια. Δεν περνάνε, έχουν σπάσει τα αυτοκίνητά μας, όλη συνεργεία. Και κανένας δεν ασχολείται. Αυτοί. Τι δεν λέγονται δρόμοι, έτσι. Και κανένας, κύριε, δεν ασχολείται. Είναι όλοι για τα τσιμπουράδικα που λέω και εγώ. Δεν είναι μόνο που πέρασε ένα γκρέιντερ μετά από πολλά χρόνια. Φαντάσου. Αυτό πρέπει να γίνεται κάθε καλοκαίρι, όχι μόνο. Κάθε καλοκαίρι. Ναι, που έχει πρόσβαση, ναι, γιατί το χειμώνα. Που έχει πρόσβαση, που θα στρώσει ο δρόμος και θα πατηθεί και αυτά. Όχι με πρωτοβρόχια να πάμε να ανοίξουμε δρόμους. Αυτά είχαμε να πούμε από την κάμερα. Θα πούμε και άλλα ρεπορτάζ, γιατί εδώ το κανάλι μας τρέχει. Τον ευχαριστούμε θερμά. Θα συνεχίσουμε εμείς το ρεπορτάζ για να καταγράψουμε, όπως και το γεφύρι το καινούριο κάτω που πρόπερσι που το φτιάξαμε. Όχι, δεν το φτιάξα εγώ προσωπικά, η περιφέρεια. Αλλά όμως αυτό που το κανάλι μας και με άλλους φίλους τρίξαμε λίγο τα δόντια στην κάθε πολιτική εξουσία, στην εξουσία που τη Γορτινία την έχει αφήσει στο έλεος του Θεού. Γι' αυτό σας θέλω μαζί μου να το προωθήσουμε αυτό το πρόβλημα, γιατί είναι πρόβλημα της περιοχής και θα τα πούμε σε νεότερο live που θα κάνουμε, αλλά και σε βιντεάκια που θα στείλουμε στον ηλεκτρονικό τύπο. Σας ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ τον Γιώργο τον Γρηγακόπουλο και θα τα πούμε αδέρφια, να είστε πάντα καλά, θα τα πούμε. Εξακολουθούμε να βρισκόμαστε στην περιοχή εδώ με το ρεπορτάζ να τρέχει η κάμερα του καναλιού μας. Πραγματικά ένα που είδα τώρα και μου το έδειξε και ο φίλος ο Γιώργος ο Πατριώτης, εγώ εκπλήθηκα, γιατί πραγματικά εδώ στη Λαγκάδα δεν είχα έρθει ποτέ, για να είμαι ειλικρινής, αλλά αυτό που αντίκρισα, δεν ξέρω, η περιφέρεια, ο Δήμος, αυτοί που ασχολούνται με όλα τα κοινά του τόπου, αυτό είναι εγκληματικό. Εγκληματικό με ποια έννοια? Ότι εντάξει, τώρα εμείς περάσαμε γιατί δεν έχει νερά. Γιατί από πάνω, από τα χωριά τα δικά μας, έρχεται το νερό και καταλήγει στην πατσουριά κάτω, το δέλτα που λέμε. Και αυτό που είδα εδώ πέρα το χειμώνα, όχι δεν περνάς. Εδώ αν δεν φτιαχτεί ένα μικρό γεφυράκι, δηλαδή να μπορεί να περνάει ο κάτοικος απέναντι για τις ελιές, για τις δικές του δουλειές εδώ στα κτήματα. Πραγματικά εγώ που το είδα τώρα, αδέρφια μου, εγώ απόρρισα πώς αυτοί οι άνθρωποι το χειμώνα κάνουν το σταυρό τους, γιατί δεν μπορούν να περάσουν. Βλέπετε, θα σας δείξουμε τώρα με την κάμερα και το νερό, αλλά και ο δρόμος που είναι... Ποιος ασχολείται, θα μου πεις, κύριε Αλέξη, με όλα τα προβλήματα. Πάμε λιγάκι. Έχουμε και πάλι τον Γιώργο τον Γρηγακόπουλο να μας πει για το πρόβλημα, και το είδαμε κι εμείς. Και εγώ απόρρισα πως δεν υπήρχε γεφύρι. Εγώ νόμιζα ότι είχε γεφύρι, αλλά τελικά όχι, γεφύρι δεν έχει γίνει. Αν δεν φωνάξουμε, δεν θα γίνει τίποτα σε αυτή την Ελλάδα που ζούμε. Πάμε λίγο στο Γιώργο. Γιώργο, βλέπω εδώ πέρα ότι εγώ είχα, αδερφέ μου, καλέ μου, ότι είχε γεφύρι. Τελικά όχι γεφύρι, εδώ πέρα δεν τίποτα. Είναι... Εδώ παλιά είχαν βάλει μια σωλήνα. Κάθε χειμώνα κατέβαζε κορμούς, πέτρες, βούλωνε η σωλήνα από πάνω το νερό. Έτσι, πέτρες κατεβάζει, κορμούς δέντρων, είναι πιο ορμητικό και από την πατσουριά. Επειδή έχει φαράγγι μέσα, έρχεται ορμητικότατο το νερό. Μιλάμε, άμα δεις κατεβασιά, εδώ το είδα και φοβήθηκα, τι κορμούς, τι φέρνει βράχους, κομμάτια μεγάλα. Ακούς τον μπετό, είχα ρίξει ένα μπετό χωρίς πλέγμα, το πήρε. Θα τα δείτε τώρα. Ναι. Λοιπόν, τα πήρε και τα μπετά όλα. Εάν για να πάω π.χ. στο σπίτι μου, εδώ περνάει καταρχήν σχεδόν όλο το μοναστηράκι με τρακτέρ, με ελιές, για να πάνε στο λιοτρίβι. Έτσι. Και δεν ασχολείται κανείς. Λοιπόν, έχουμε πει, έχουν έρθει, νομίζω η περιφέρεια το έχουν δει, ήταν να το φτιάξουν μαζί με το γεφύρι στο Τουμπίτσι, το καινούργιο που φτιάξανε. Δηλαδή είχαν κανονίσει παλαιότερα ότι με τα κονδύλια εκείνο θα πάει. Και ένα μικρό γεφυράκι είναι θα εδώ. Φτιάξουν και εδώ, για να μπορούν να περνάνε. Σωλήνες, εδώ βουλώνει, δεν είναι. Εδώ θέλει ένα γεφυράκι. Λοιπόν, όταν κατεβάζει, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται. Να το δείξουμε λίγο, παιδιά, να το δείξουμε. Να το δείξουμε λίγο. Να το δείξουμε λίγο. Εν τω μεταξύ δείξε προς τα εκεί. Έχει στροφή, δεν βλέπεις αν έχετε κατεβασιά. Δεν βλέπεις, να το δεν έχει ορατότητα. Να το. Εδώ στη στροφή δεν έχει ορατότητα. Ότι έρχεται νερό. Που είναι τα αυτοκίνητα που περνάμε εμείς, φανταστείτε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, έτσι. Πού να περάσει? Δεν περνάς. Προημερών που έβρεξε έκανα 3/4 τσάπα να ανοίξει το γεφύρι. Ποιο γεφύρι, να ανοίξω εδώ πέρα να περνάω. Και ένα βράδυ είχε βρέξει και κατεβάσει, είχε πέσει κατεβασιά και μπαίνω μέσα να πάω σπίτι μου. Ακούω γκουπ, έκατσε όλο το αμάξι, βρήκε σε πέτρες που είχε βότσα, λαφέρνη αυτά.
βρήκε τα αμάξι, τα έχουμε σπάσει τα αυτοκίνητα. Και φανταστείτε, κύριε, το αυτοκίνητο έχει ο άνθρωπος που πραγματικά είναι G για αυτές τις δουλειές. Φανταστείτε δηλαδή με τι. Σήκωσα το αυτοκίνητο, έβαλα εργάτη να τραβάω τους κορμούς από μέσα το ποτάμι. Δηλαδή δεν είναι δουλειά αυτή. Έχουμε εδώ πέρα κάνει το σταυρό μας να πάμε σπίτι μας. Έτσι. Ας τα βλέπει η περιφέρεια αυτά να φτιαχτεί. Έχουν έρθει, τα έχουν δει. Τα έχουν δει και δεν έχουν κάνει τίποτα. Έτσι. Και οι προέδροι τα ξέρουν, έχουν κάνει χαρτιά από ό,τι ξέρω. Μένει να γίνει το έργο. Να γίνει ένα γεφύρι. Θα το πούμε και αυτό το θέμα, γιατί είναι πολύ σοβαρό θέμα αυτό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Εγώ δεν έτσι τη Λαγκάδα πραγματικά έχω εκπληγεί εδώ πέρα χωρίς προστασία, χωρίς τίποτα. Άντε τώρα από εδώ πάνω να έχει κατεβάσει και να είσαι στο έλεος του Θεού. Πραγματικά, Γιώργο, στο κατάκολο φαντάζομαι. Επειδή το έχω δει, δεν μπορεί να φανταστείς, ούτε τάγκς δεν περνάει. Ναι, είναι τόσο, επειδή είναι φαράγγι και πέφτουν πηγές κατά μήκος του, γιατί ξεκινάει πριν από το μοναστηράκι αυτό η Λαγκάδα, έτσι, είναι πολύ ορμητικό. Ναι. Δεν μπορεί να πας πέρα να περιμένει να κάτσει η κατεβασιά, το ποτάμι, να πάω εγώ στο σπίτι. Φανταστείτε το μεσημέρι εδώ πέρα, αν βρέξει από πάνω, τι θα κατεβάσει. Αν βρέξει από πάνω, δεν δηλαδή. Κατεβάζει πάντα. Κατεβάζει όταν έχει βροχή έντονη. Δεν λέμε σε κάθε βροχή ότι κατεβάζει, αλλά άμα κατεβάσει, ξέχασε το. Αυτά είναι να τα βλέπει η περιφέρεια. Εμείς θα το στείλουμε το βιντεάκι και στην Τρίπολη και στην Αθήνα για να αναδείξουμε πραγματικά τα προβλήματα εδώ με τον κάτοικο που πραγματικά είναι στο σπίτι του εδώ πέρα. Και θα τα πούμε και άλλα προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή, να τα αναδείξει στο κανάλι μας, γιατί εμείς θέλουμε να κάνουμε ρεπορτάζ, αλλά να είναι ρεπορτάζ, όχι ψεύτικο ρεπορτάζ, αυτό που πραγματικά γίνεται τη στιγμή που γίνεται και θα τα βγάζουμε σε δημοσιότητα. Σας ευχαριστούμε θερμά. Επανερχόμαστε σε λιγάκι με άλλα θέματα της περιοχής. Σας ευχαριστώ θερμά. Βρισκόμαστε στην περιοχή της Ρεκίτσας. Εδώ πραγματικά σε ένα όμορφο τόπο του μοναστερακίου, αλλά και της φύσης, που αν με λέγανε εμένα σαν Αλέξης για να μείνω εδώ μόνο για διακοπές και για λίγες μέρες. Όμως ο κ. Γεωργακόπουλος για μένα είναι ένας πατριώτης Λεβέντης. Για μένα πραγματικά του βγάζω το καπέλο, γιατί έχει φτιάξει ο άνθρωπος σε ένα σπίτι εδώ πέρα και θα μας πει τα προβλήματα που υπάρχουν για το ρεύμα και οτιδήποτε άλλο. Πραγματικά τον συγχαίρω, γιατί είναι μοναστερακιώτης και είναι στην πλευρά του μοναστερακίου αυτό. Και απέναντι, άμα δούμε, και θα ανοίξει και η κάμερα και θα οι κολόνες της ΔΕΗ, οι οποίοι αν κάνει zoom είναι πολύ κοντά. Δηλαδή 5-6 κολόνες το πολύ, το ρεύμα θα μπορούσε να έρθει στον άνθρωπο εδώ πέρα. Εν πάση περιπτώσει, θα τα πούμε για το ρεύμα, αλλά θέλω να τονίσω, να δείξω δύο πράγματα που πραγματικά και εμένα με τέτοιο. Καταρχήν να δείξουμε λυσάκι εδώ του Αγίου Θωμά, πώς το είπες? Εν Μαλαιό, που το έχει φτιάξει μόνος του, μπράβο του, και το σπίτι του ανθρώπου εδώ πέρα. Και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, παρόλα που πραγματικά με την ελληνική σημαία, που και στο αυτοκίνητό του αλλά και στο σπίτι, που άλλοι δεν το έχουν, εμένα μου έκανε πολύ μεγάλη αυτό. Και θα το ρωτήσουμε τώρα για το πρόβλημα που αντιμετωπίζει εδώ. Βλέπετε όλο το δάσος κατά πράσινο, απέναντι και τη Ζάβετη, απέναντι και την Πατσουριά και όλο αυτό που καταλήγει κάτω. Μου για το ρεύμα, που πραγματικά εσένα σε έχει στενοχωρήσει, αλλά και δεν έχεις βρει και λύση ακόμα. Καταρχήν προσπαθώ εδώ και πολλά χρόνια, έχω κάνει 3 αιτήσεις στο Δήμο, στη ΔΕΗ, ήρθε η ΔΕΗ, έκανε μελέτη, έβγαλε 5 κολόνες να περάσει το Μπατζουριά, το ρέμα από απέναντι. Δεν έχει γίνει τίποτα εδώ και χρόνια, εγώ έχω πρόβλημα, έτσι, να έρθει όποιος θέλει εδώ να ζήσει. Δεν ζει κανένας. Για να μην πω ότι έπρεπε να με πληρώνει και το κράτος που μένω εδώ. Είμαι θελοντής δασοπυροσβέστης. Ναι. Εδώ είμαι ένας φύλακας με τα κιάλια στη βεράντα, κάθομαι, ό,τι συμβεί, ό,τι κάνει. Ανοίγουμε δρόμους, όπως δείξαμε και στο ποτάμι στη Λαγκάδα, συντηρούμε δρόμους εδώ, από μόνοι μας. Και για το ρεύμα ποιος είναι αρμόδιος? Με το ρεύμα τώρα, ή πρέπει να τα βάλω εγώ. Που είναι δύσκολο. Τα λεφτά που είμαι συνταξιούχος δεν είναι στη ΔΕΗ. Παιδιά, εντάξει, είναι πολλά τα λεφτά, παιδιά. Είναι πολλά τα λεφτά, δεν έχω λεφτά. Τι είναι, έκανες επιχειρηματίας, ονάσεις? Ναι, λοιπόν, ή ο Δήμος. Έτσι. Ο Δήμος βλέπω σε κάποιους βάζει κολόνες και σε κάποιους δεν βάζει. Δεν ξέρω αν γίνονται επιλογές αυτά. Θα πρέπει το Δημοτικό Συμβούλιο και το θέμα αυτό να το δώσει και ο Πρόεδρος και οι τοπικοί άρχοντες εδώ στην περιοχή και ο ίδιος να καταθέσει υπόμνημα, θα το έλεγα εγώ, στο Δήμο Γορτινιάς, και άλλο υπόμνημα να το δει ο κύριος Κούλη. Κάνει τελευταία
Ωραία, πρέπει ο Δήμος να καταλάβει, και ο κύριος Κούλης, αλλά και η Δημοτική Αρχή στο Δήμο Γορτινίας και αυτός που είναι αρμόδιοι, να του βάλουν το ανθρώπου ρεύμα, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εδώ, φυλάει εδώ πέρα και το δάσος, είναι, όπως είπε, και θελοντής πυροσβέστης, και πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι δεν μένει κανείς. Σας το λέμε εγώ προσωπικά που έχω ζήσει στο χωριό, αλλά εγώ δεν να με πλήρωνε και ο ίδιος και η κυβέρνηση δεν έμενα. Για να λέμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Και θα παρακαλέσουμε το Δήμο, την περιφέρεια που είναι αρμόδιος, να του δώσει ρεύμα, γιατί χωρίς ρεύμα πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να συντηρηθεί ένας άνθρωπος και η περιοχή εδώ πέρα πραγματικά. Εγώ, Γιώργο μου, θα το ανεβάσουμε το θέμα, θα το προσπαθήσουμε να σε βοηθήσουμε με την έννοια ότι αξίζεις, γιατί είσαι ένας άνθρωπος εδώ πέρα της περιοχής που βοηθάς, που είσαι φιλότιμος και έχεις προσφέρει και προσφέρει στην ελληνική κοινωνία και στην κοινωνία τη τοπική εδώ του χωριού μας και στην ευρύτερη κοινωνία της Γορτινίας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Για αυτά που είπες, για τα προβλήματα, γιατί εμείς είπαμε θέλουμε να βγάλουμε ρεπορτάζ με ανθρώπους που ζουν εδώ, όχι Αθηναίοι και οτιδήποτε άλλο, και θα τα βγάζουμε τα ρεπορτάζ για να τα βλέπει η κάθε πολιτική εξουσία, ο Δήμος και η Περιφέρεια. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ελπίζουμε αυτά τα ρεπορτάζ θα παίξουν βέβαια, αλλά να έχουν και ανταπόκριση, γιατί θέλουμε να έχουν ανταπόκριση για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Σας ευχαριστώ θερμά. Κανάλι YouTube Αλέξιος Τόμας, η καρδιά της ενημέρωσης. Σας ευχαριστώ όλους και όλους. Καλημέρα από την Αρκίτσα, στην ορεινή Γορτινία και στην περιοχή Μοναστηρίου. Γεια σας.